Το ιστορικό μυθιστόρημα «Η υπόδοση του ουρανού» είναι μια μεσογειακή ιστορία. Αφορά την πρώτη σταυροφορία που εκτελήσεται τον 11ο αιώνα, από το 1996 έως το 1999. Είναι μια μεγάλη παγκοσμιοποιημένη, θα έλεγε κανείς, δράση, κατά κάποιο τρόπο επίκαιρη, με την έννοια ότι υπήρξε μια μεγάλη σύμπραξη πολλών διαφορετικών λαών, που ξεκίνησε από την Ελληνική Ευρώπη, έφτασε στην Κωνσταντινούπολη, συνεργάστηκε με τους Βυζαντινούς, κατηφόρησε την Μικρά Ασία και έφτασε στην Ιερουσαλήμ. Για να φτάσουν στην Ιερουσαλήμ χρειάστηκαν 4 ολόκληρα χρόνια. Όταν πια έφτασαν, είχαν μείνει ο ένας στους 10. Το μυθιστόρημα λοιπόν επιχειρεί να καταγράψει, παρακολουθώντας την πορεία αυτών των ανθρώπων, με τρεις ήρωες, δύο Σκοτσέζους και έναν Έλληνα, οι οποίοι γίνονται μια χώριστη κομπανία και συμμετέχουν στο στράτευμα του Γκοντεφρίδου Ντεμιγιόν, που ήταν ένα από τα στρατεύματα της πρώτης θεοφορίας, επιχειρεί να ανοιχνεύσει τα πατήματα αυτών των ανθρώπων, τη μεγάλη περιπέτεια σε αυτό το αβυσαλαίο οδηγικό και κυρίως να ανοιχνεύσει τις ομοιότητες και τις διαφορές με την εποχή μας. Γιατί η ιστορία, όπως φαίνεται και όπως συχνά λέμε, κάνει κύκλους. Οι αφορμές της πρώτης θεοφορίας έχουν κάποιες ομοιότητες με τις αιτίες που οδηγούν σήμερα τον κόσμο μας σε μια αναστάτωση. Έτσι λοιπόν, μπορεί κανείς να θεωρήσει ότι εκτός από μια μεσογειακή ιστορία είναι μια μεγάλη αλληγορία. Για να αντιληφθούμε ποιες είναι οι προθέσεις των ανθρώπων, ποιες ήταν, ποιες είναι και σήμερα και ποιες θα είναι πάντα.